Γιατί όταν ξέρουν ότι βλάπτει την υγεία πρώτα. Και μετά στο επάγγελμα που κάνεις, στο ποδόσφαιρο που χρειάζεται ανάσες, οξυγόνο και πρέπει να έχεις πνευμόνια, όχι τόσα, πρέπει να έχεις τόσα. Ο κόσμος δεν το ξέρει. Και είσαι και το πρότυπο του πρώτου παιδιού, δηλαδή 7-8 χρονών. Το πρότυπο του παιδιού είναι πρώτα ο προπονητής, μετά είναι οι άλλοι. Γιατί έτσι πρέπει να δείχνεις ωραίο χαρακτήρα, ωραίους τρόπους, να είσαι σωστός, συμπεριφορά. Ένα μεγάλο ψυχολόγος στη Βραζιλία λέει δεν χρειάζεται να πει τίποτα στο παιδί σου. Αυτό δεν σας ακούει. Σας σε μιμήσει. Σωστά. Σας κάνει αυτά που κάνει εσύ. Μίμηση, βέβαια. Η παιδί βλέπει, είναι αυτά που βλέπει. Έτσι, άλλο έτσι. το λέει, άλλο να το κάνει. Άμα βλέπει τι εσύ τρώει υγιεινά, εάν εσύ σέβεται τους ανθρώπους κτλ. Το παιδί σου πώς να. Σωστό. Είναι η μίμηση. Έτσι είναι. Ο Πέτρος, του λένε καμιά φορά, εσύ τώρα μου θυμίζεις τον πατέρα σου. Δηλαδή καμιά φορά λέει αστεία ο Πέτρος και κάτι που τον είναι σοβαρός ο Πέτρος. Μου θυμίζει τον πατέρα σου, λέει. Ίδιος ο πατέρας σου. Γιατί να εγώ θυμίσει, ο εκεί που γείτονας- είναι σοβαρός και βλέπω ότι είσαι στεναχωρημένος, κάτι θα σκαρφιστώ, κάτι να κάνω ένα αστείο και πως το λένε, να σε κάνω να χαμογελάσεις. Να φύγει η θλίψη που έχεις μέσα σου. Και ειδικά όταν είσαι ένα αγώνα, στεναχωριέσαι, που έφερες μια ήττα, πρέπει εκείνη τη στιγμή να μην του μιλήσεις καθόλου. Την άλλη μέρα όμως πρέπει να τον συνεφέρεις. Πρέπει να μπεις μέσα στο σώμα του και να πεις, ξέρεις κάτι. Γιατί υπάρχει και την άλλη Κυριακή. Σωστά, δεν Στο τελειώνει. ποδόσφαιρο δεν τελειώνει εκεί σε αυτό το. Δεν το καταλαβαίνουν. Υπάρχουν και την άλλη Κυριακή. Ο πόλεμος Αυτό είναι το τελειώνει μετά από ποδόσφαιρο. πολύ καιρό, ναι, Αυτό είναι, έχει το καλό το ποδόσφαιρο γιατί σου δίνει την άλλη Κυριακή. Είτε να είσαι ο καλύτερο ή το χειρότερο, να προσέχεις γιατί υπάρχει και την άλλη Κυριακή. Υπάρχει συνέχεια. Μπορεί να γίνει το κακό ή μπορεί να είναι το καλό την άλλη Κυριακή. Σωστό. Καταλαβαίνεις, θα έχει την άλλη Κυριακή. Η ζωή συνεχίζεται. Ωραία κουβεντούλα. Δηλαδή, γι' αυτό ο κόσμος θέλει να ξέρει ο κύριο Φυλακούρης και ο Πέτρο η προσωπική, ο κύριο Φυλακούρη, όχι ο αθλητής, ο ποδοσφαιριστής, ο στάρος, ο έτσι, ο αλλιώς, αυτόν τον άνθρωπο που δίνει συνεντεύξεις στα κανάλια έτσι και αλλιώς. Καλή μερικές φορές είναι να ξέρουμε, Τι ζητάμε. έφτασε αυτόν τον άνθρωπο εκεί, αλλά τι είδους ανθρώπου είναι, Σωστά. τι πάστα είναι αυτόν τον άνθρωπο. Και τώρα βγαίνουν πολλά πράγματα. Μπορεί να μιλάς πολλές εβδομάδες. Αλλά καταλάβετε, αλλά τώρα βγαίνει το γιατί. Εσύ λες πετυχημένο άνθρωπο. Άνθρωπο που έκανε ιστορία. Είναι αυτό, ναι. Αλλά πώς έφτασε εκεί τον άνθρωπο. Είναι όλα αυτά η χαρά του, ο χαρακτήρας του, η θέλησή του. Γιατί όταν εγώ θέλω το παιδί μου να γίνει ποδοσφαιριστής, είναι άλλο θέμα. Εάν το παιδί δεν θέλει να γίνει, μπορεί να τον πιέσεις. εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν μπορεί να τον Το παιδί μου είναι διαθετημένο να κάνει 3 ώρες περπάτημα για να πάει στην προπόνηση. Γιατί δεν είναι, το λέει 3 ώρες να πάει στην προπόνηση. Αλλά γυρίσει. 3 ώρες θα μένει εκεί, θα κοιμηθεί εκεί. Όχι, πρέπει να γυρίσει στο Έχει σπίτι. φάει, έχει φάει και το σπίτι. Είναι οι άλλες 3 ώρες. Εγώ έπαιρνα σε μια ομάδα που λέει Fluminense, πρέπει να το ξέρετε. Πώς δεν εσείς. το ξέρω. Εγώ έπαιρνα τρένο, μετρό και λεωφορείο για να φτάσω. Και ο κόσμος δεν το ξέρει, νομίζει ότι ο Μασέρο είναι τυχερός. Είναι αυτά που λέμε, ο κύριο Φυλακούρη είναι τυχερός. Και τα έχετε ζήσει εσείς περισσότερο γιατί η Βραζιλία Είναι- δεν είναι 7 εκατομμύρια. Έτσι. Είναι δύσκολο εκεί, ας πούμε. Τώρα τα λέμε. Εκεί μια οικογένεια με 4 παιδιά, 3 βγαίνουν πρωτοαθλητές. Για να έχει παπούτσια, για να τρέξει. Καμία ομάδα σου έδινε παπούτσια για να τρέξει. Εμείς τρέχαμε με τα παπούτσια τα ποδοσφαιρικά. 5 χιλιόμετρα, 5 χιλιόμετρα αυτά τα παπούτσια. Αυτά έχει ο άνθρωπο. Και άλλο, μερικές φορές ήταν 2 δάκτυλο μεγαλύτερο. Γιατί πρέπει να είναι και για το χρόνο. Ξέρεις, Πες και ένα τραγούδι, γιατί οι άλλοι δεν έχουν καν παπούτσια. Παπούτσια, τίποτα. τώρα που έφερες παπούτσια, δεν θα σου αναφέρω ποια ομάδα. Ήμουνα 13 χρονών. Και έρχεται μια ομάδα μεγάλη να κάνει προπόνηση εκεί που κάνετε εσείς τώρα, στην Γλυφάδα. Είναι το μοναδικό γήπεδο. Από Έβαλε τότε, πολύ γρήγορα χορτάρι. Και εγώ πήγα να δω αυτή τη μεγάλη ομάδα με κοντό παντελονάκι και τα παπούτσια μου ήταν πάνινα και σκισμένα από πάνω. Γιατί αυτά είχα. Και πήγαινα και κυνήγαγα την μπάλα όταν έφευγε πίσω από το τέρμα, την κυνήγαγα και την κλώτσαγα και την έφερα μέσα. Και έτσι με είδε ο προπονητής αυτής της ομάδας
και μου λένε έλα να σε πάρω στην ομάδα. Και λέω όχι, λέω διαβάζω και δεν μπορώ να έρθω. Δεν ανήκω πάνω σκάρι, δεν μπορώ ακόμη ποδόσφαιρο να παίξω. Ήταν μεγάλη ομάδα. Και πήγα στην άλλη ομάδα. Που με βρήκαν σε μια λάνα, γιατί έπαιζε ο αδερφός μου στον Παναθηναϊκό και χτύπησε και εγκατέλειψε. Είχα υπογράψει και εγώ εκεί πέρα και έπαιξα έτσι. Από 13 χρονών, υπέγραψα 13 στα 14, υπέγραψα στον Παναθηναϊκό τη στιγμή που ξέφυγα από αυτή τη μεγάλη ομάδα. Δηλαδή δεν υπέγραψα, διότι είχα την προσταγή ότι μην υπογράψει πουθενά, δεν κάνει ούτε σε μικρή ομάδα να υπογράψει. Δεν έχω παίξει εγώ σε μικρή ομάδα. Εγώ από την Αλάνα πήγα στον Παναθηναϊκό. Αλάνα είναι μια μάντρα. Ναι. Μαζεύουν τα παιδιά εκεί πέρα. Ναι. Ήταν κάτι σίκα εκεί πέρα, κάτι ρόδια εκεί πέρα. Κλέβαμε τα ρόδια, κλέβαμε και τα μανταρίνια, κλέβαμε και τα δέα και τρώγαμε και παίζαμε κιόλας. Κοίτα, υπάρχει μια ομάδα τώρα στη Βραζιλία που λέγεται Παλμέρας. Γνωστή. Ναι. Έχει μπει ένα τεχνικός διευθυντής εκεί που έχει κάνει μια, όπως λέτε εσείς, μια λάνα με χώμα, χωρίς να είναι στρωμένο, όπως ήταν παλιά. Ναι. Και τα παιδιά παίζουν ξεπόλυτα εκεί. Παλμέρας, παίζουν ξεπόλυτα. Αυτά θα παίξουν. Και γράφει ένα πίνακα εκεί. Εδώ δεν έχουν προπονητές. Σωστά, καλό αυτό. Έτσι παίζαμε κι εμείς. Κατάλαβε, γιατί πάμε τώρα, ο Παλμέρας έχει τις ακαδημίες και έρχεται ένα προπονητής και λέει δώστε πάσα. Εσύ ακούς από 8 χρονών μέχρι 16 χρονών δώστε πάσα, μην κρατάει την μπάλα. Ας ελεύθερο να παίξει. Και μετά πληρώνεις 20 εκατομμύρια σε ένα που κάνει δρίμπλες. Ναι. Είναι ή δεν είναι? Σωστό αυτό. Πληρώνεις 20 εκατομμύρια γιατί εσύ δεν έχεις στην ακαδημία σου ένα που κάνεις δρίμπλες. Έλα σου πω κάτι. Πες μου τώρα δηλαδή. Ακολουθώ εσέναν. Πρόσεχε να δεις κάτι. Εγώ όταν έπαιζα εκεί πέρα, ξέρεις πώς πήγα στον Παναθηναϊκό. Στη μία αλάνα παίζαμε και έτρωγε ο Μπόμπεκ, 2 φορές ο Ιουγκοσλάβος και ο Πετρόπουλος, ο μεγάλοι αυτοί προπονητές που πέραν την Ελλάδα. Παίζαμε 5-5 και έπαιρνα την μπάλα και έκανα έτσι. Και με πέρα να πάω να παίξω ένα παιχνίδι πριν από τον μεγάλο παιχνίδι. Έπαιζε ο Παναθηναϊκός με την Γκλεντόραν, μια ξένη ομάδα. Και με βάζει μέσα και εγώ πήρα την μπάλα, πέρασα ένα, πέρασα 2, βγαίνω τερματοφύλακα, το βάζω γκολ. Ποιος είσαι ρε μηταρά, μου φωνάζουν, ρε κοκαλιάρη, ποιος είσαι, πώς λέγεσαι. Τι να πω στον κόσμο, ξέρετε, πριν από το παιχνίδι. Και με φωνάζει ο προπονητής, μου λέει με συγχωρείς. Γιατί δεν έδωσες πάσα δίπλα να βάλει γκολ ο άλλος. Και του λέω, όχι, εγώ πέρασα 2, πέρασα και τον τερματοφύλακα, θα την γυρίσω και θα του πω βάλτε εσύ. Μου λέει είσαι θρασής. Του λέω δεν είμαι θρασής. Έχω ευκολία να περάσω τον αντίπαλο. Και πέρασα και τον τερματοφύλακα. Θα την γυρίσω να την δώσει ο άλλος. Και με έδιωξε 6 μήνες. Στους 6 μήνες ήρθε ο προπονητής της πρώτης ομάδος που με ξαναείδε και μου λέει γιατί δεν έρχεσαι στο γήπεδο. Του λέω με έδιωξε ο προπονητής. Γιατί γι' αυτό είναι το λόγο. Και εμείς παρακαλάμε να κάνει τρίπλα ο άλλος και τον πληρώνουμε εκατομμύρια. 20 εκατομμύρια να κάνει τρίπλα. Καταλαβες. Ο Βαντελή Λουσεμπούργου το λέει τώρα. Είναι κρίμα να βάλουν τα μικρά παιδιά σε ένα γήπεδο μεγάλο. Σε ένα γήπεδο μεγάλο τα παιδιά θα κουμπίσει την μπάλα 3 φορές. Βάλει σε ένα μικρό γήπεδο εκεί να είναι. Το παιδί θα είναι σαν να παίζει φούτσα. 300 παλιά. Εμείς ξεκινήσαμε όλα σε φούτσα. Δεν υπάρχει ένα ποδοσφαιριστή στη Βραζιλία που δεν έχει ξεκινήσει από το φουτσάο. Μαθαίνεις να είσαι γρήγορο, να είσαι γρήγορο γιατί στο φουτσάο αν η μπάλα σου φεύγει μισό μέτρο, το χάσει την μπάλα. Δεν μπορείς να έχεις κοντρόλ μισό μέτρο και που στο μεγάλο γήπεδο σου επιτρέπεται να σου φύγει μισό μέτρο η μπάλα. Στο φουτσάο δεν σου επιτρέπεται. Σωστά. Καταλαβες, δηλαδή είναι αυτά τα πράγματα που η Βραζιλία τι έγινε. Έχει γίνει το μεγάλο boom την Ευρώπη. Πάμε να παίζουμε σαν τους Ευρωπαίους. Ναι ρε άνθρωπο, αλλά οι Ευρωπαίοι μας αγοράζανε τους παίχτες μας επειδή παίζαμε σαν Λατίνους, σαν Βραζιλιάνους. Και τώρα εμείς πάμε να κάνουμε το είδαμε και προσπαθούμε να γυρίζουμε, να το αλλάζουμε, να είμαστε ξανά αυτή η φυσική σου... οι τρελοί που κάνουν πράγματα που δεν το περιμένει κανείς. Όταν εσύ κάνει αυτά
που περιμένει, εγώ σε μαρκάρω και ξέρω τις κινήσεις σου. Είσαι εύκολο να σε μαρκάρω, έτσι δεν είναι, κύριε Τότσι? Έτσι. Αλλά όταν είσαι απρόβλεπτο, αυτός μπορεί να μου βγει από εδώ, είμαι μαρκαντόρο και σου έχω βάλει την πλάτη. Και εσύ μπορεί να βγει από εδώ και να μπορεί να βγει από εδώ. Εγώ δεν σαν τόσο. Έχουν περάσει πολλοί Έλληνες ποδοσφαιριστές και δικοί μας. Θα μην σου αναφέρω Δωμάζο, Κούδα. Βγήκε ο Χατζηπαναγής ο τελευταίος, ο οποίος δεν σου λέω και τους Μαύρου, Παπαϊωάννου, τον Μποτίνο και τέτοια. Σου αναφέρω το Χατζηπαναγή, ο οποίος σε ένα τηλεφωνικό κατάλογο μπορεί να σου κάνει τρίπλα. Γιατί τους έχει μείνει μες στην καρδιά, μέσα στο μυαλό των Ελλήνων φιλάθλων, των παλιών. Ο Χατζηπαναγής τι έγινε? Γιατί ο Χατζηπαναγής είχε μάθει από 5-5, πώς το λένε, και παίρναγε τον αντίπαλο εύκολο. 1-2, πάρε την πάσα. Ήταν 3 και δεν είχε αντίπαλο, δεν είχε συμπαίκτη του δίπλα, πήγαινε κατά μέτωπο να πέρασε και τον τρίτο. Είναι κάτι το οποίο είναι έφυτο μέσα. Είναι έφυτο. Όπως λέμε, να είσαι ειλικρινής. Να μην είσαι διπλωμάτης. Η διπλωματία παίζει ρόλο σε μερικές περιπτώσεις. Κοίτα, εγώ είμαι και έτσι. Ειλικρινής, αλλά είσαι... μερικές φορές, κύριε Τότσι, δηλαδή τότε θα ο κόσμος παρεξηγείς. Κατάλαβε, ας πούμε, ο Λουσιάνο είναι ένα παρεξηγημένο παιδί. Επειδή τα λέει έτσι. Δεν κρύβεται. Δεν λέει κάτι να σας χαϊδεύει. Τον έζησα και του δώσα συγχαρητήρια. Του λέω έτσι, μπράβο, έτσι κατά μέτωπο. Αλλά μερικές φορές, μόλις πάμε στο σπίτι και βλέπεις ότι εσύ έχασε μία ευκαιρία, επειδή θα μπορούσε να ήσουν λίγο διπλωμάτης εκεί, ναι. Αλλά το είπε έτσι. Δηλαδή, στο ποδόσφαιρο δεν χρειάζεται διπλωματία. Και εγώ είμαι έτσι, δηλαδή, αλλά μερικές φορές το κατάλαβε. Το λέω, μπουμ. Η διπλωματία καμιά φορά φέρνει το ψέμα. Και δεν είναι καλό. Άμα είσαι ειλικρινής όμως, ούτε ανηφόρα, ούτε κατηφόρα. Ίσιος δρόμος. Του λες, τι σ' αρέσει, με αέρα, ευνοϊκό ή με αέρα αντίθετο να παίξεις μπάλα? Αλλά ο κόσμος θέλει να ακούει ψέματα. Το κατάλαβες. Εσύ το λες, φίλε, δεν μπορώ να σου κάνω αυτά. Εγώ είχα ένα συνέτερο στα εστιατόρια που ερχόσαστε εσείς και μου έλεγε, Μαρσέλο, αύριο μπορούμε να πιούμε ένα καφέ 10 η ώρα εδώ στην Γλυφάδα? Αυτός έλεγε ναι. Μετά έρχονταν ο Πέτρο και μου έλεγα, Πέτρο, μπορούμε να πάμε στο κέντρο 10 η ώρα αύριο? Λέει ναι. Έρχεται ο Ραφαέλ και λέει, μπορούμε να πιούμε ένα καφέ 10 η ώρα στην Κηφισία? Αυτή είναι η διπλωματία που φέρνει το ψέμα. Αυτός λέει ναι στους 3. Θα πάει στον έναν. Από το φόβο να λέει όχι, να μην με αγαπήσει. Άμα λέω όχι στο κύριο τότε, δεν θα με αγαπήσει. Άμα λέω στο Πέτρο, δεν θα με αγαπήσει. Και λέει ναι σε όλους και πάει σε ένα ραντεβού. Είναι ψεύτης. Ο άλλος θα τρελαθεί γιατί το περιμένει και στην καφετέρια. Δεν εκτιμάει και στο τέλος. Κατάλαβε, στο τέλος γίνεις ψεύτης. Αλλά από το φόβο. Κατάλαβε. Πάμε αύριο στο καφέ. Όχι, έχω κανονίσει με τον πατέρα σου. Εγώ θα είμαι στην Γλυφάδα. Δεν μπορώ να είμαι στο κέντρο. Ραφαέλ, δεν μπορώ να είμαι στην Κηφισία γιατί έχω κανονίσει με τον κύριο Τότι να πάμε για καφέ. Άλλη μέρα. Αλλά ο κόσμος δεν θέλει. Θέλουν να ακούνε τι μπορούμε. Όταν ξεκίνησε τον Παναθηναϊκό, όλοι είχαν αυτοκίνητο. Εγώ έμενα σε ένα δωμάτιο 7 άτομα. 4 άτομα είμαστε και 2 6. Και άμα έρχονταν κανένας ξάδερφος από το χωριό, 7. Και μου λέγανε τι έγινε τότε. Είμαι πολύ ευτυχισμένο εδώ. Άνετα στο σπίτι μου, τρώμε καλά και όπως το λένε. Και εγώ κοιμόμουν έξω. Σε ράτζο τότε. Για να μπει από το χωριό ο άνθρωπος να μείνει μέσα. Ένας από την οικογένεια έμενε απ' έξω. Είτε κρύο έμενε είτε ζέστη έκανε. Τότε η ευτυχία είναι μέσα. Δεν χρειάζεται διπλό κρεβάτι για να είσαι ευτυχής, έτσι δεν είναι? Συμφωνείς μαζί μου, Πέτρο? Δηλαδή αυτό είναι η ζωή. Είσαι μέσα. Τι θέλεις? Θέλεις να δεις το ποτήρι άντε ή μισό γεμάτο? Εγώ το βλέπω μισό γεμάτο. Πρόβλημά μου. Θέλω να δω χαρά. Σωστά. Αλλά τελικά έτσι είναι. Είναι μέσα. Δηλαδή δεν είναι η μπλούζα που θα με κάνει. Ας πούμε, εγώ πάω να πάρω τα παιδιά με σαονάρα. Με βλέπει. Χειμώνα, καλοκαίρι, εγώ είμαι σαονάρα. Τα παιδιά που μένουν κάτω από το σούπερ μάρκετ, όταν με βλέπουν με παπούτσα ή με πανταλόνι, λένε πού πάει? Πάει σε δεξίωση. Πάει να κάνει εξετάσει καμία. Γι' αυτό λέμε Λουτσιάνο, Μαρσέλο και Πέτρος κάθετα. Θα τον κοιτάς στα μάτια και θα του λες την αλήθεια του παίχτη. Μπορείς
Προσπάθησε. Με έριξα το 10, εσύ το 5, θα σε κάνω το 7. Εάν δεν μπορεί να φτάσει στο 7. Αλλά όλα εξαρτάται από σένα. Που όλα, εσύ αφήνει η θα ντρότα. Θα του δώσεις το Κάθε μέρα δικαίωμα. να είσαι ο ίδιος και ο ίδιος. Πάντα χαμογελαστός, πάντα να Έτσι, έχεις, έτσι. να έχεις του λες όρεξη, την αλήθεια, την ειλικρίνεια. πάντα. Τώρα πάμε, Πέτρο. Πες μας η εμπειρία σου φέτος με τη, για μένα, επιτυχία του Ποσειδώνα. Γιατί μια ομάδα που το ξέρω πώς το φτιάξανε, η δουλειά που έχει γίνει από πίσω, με το νυν πρόεδρο, με το προηγούμενο πρόεδρο, με όλους να βοηθάνε, δηλαδή Είναι δύσκολο. πώς ήταν αυτή η χρονιά. Το πιο δύσκολο απ' όλα είναι να φτιάξεις το έδαφος για αυτά που έχει να ακολουθήσει η χρονιά. Δηλαδή τι εννοούμε. Η επόμενη χρονιά. Η περσινή χρονιά που πήγε τόσο καλά για σένα, Μαρσέλο, που λες είναι επιτυχημένη, για μένα μπορεί να είναι αποτυχία. Γιατί πίσω από όλο αυτό εδώ τη σκηνή δουλεύουν 10 άτομα. Πρόεδρος, αντιπρόεδρος, γραμματέας, μέσα που αφιερώνουν χρόνο τη ζωή τους, της οικογένειας τους στην ομάδα. Και θα μιλήσω και εγώ μετά από τον Πέτρο, θα μιλήσω να σου πω τι είδα. Σωστά. Είναι πολύ μεγάλο κομμάτι. Και έχουμε να κάνουμε και με μια. Η φετινή χρονιά ήταν πειραματική που ξεκινήσαμε έτσι για να κάνουμε μια ωραία πορεία και καταλήξαμε ένα παιχνίδι πριν την άνοδό μας. Παραλίγο στα μπαράζ. Τα παιδιά δώσανε τα πάντα, ερχόντουσαν από πολύ μακριά. Όλοι ήταν εργαζόμενοι, δεν ήταν ποδοσφαιριστές. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι πρέπει να βρούμε και ποδοσφαιριστές που είναι η επιτυχία του Λούτσι, που έρχονται τώρα τα παιδιά από κάτω από την Ακαδημία 14-15 χρονών, τα βάζουμε τώρα στην αντρική ομάδα και σιγά σιγά αρχίζουν και χτίζουμε στο κορμό της Ακαδημίας και την αντρική ομάδα και έτσι δίνουμε και όθηση και στα παιδάκια να μπορέσουν να προσπαθήσουν να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Να πάνε αλλού μετά. Ευελπιστώ ότι φέτος θα πετύχουμε αυτό που εσένα σου φάνηκε πάρα πολύ ωραίο φέτος. Θα το πετύχουμε γιατί ήσουν και από τους πρώτους που ερχόσουν ήρθες μόνος σου στο γήπεδο, πρώτος οπαδός και ξαφνικά ήρθαν και άλλοι 30, έφερνες πίσω σου κόσμο και περνάγαμε ωραία. Είναι έτσι. Να έρχεσαι να το ευχαριστιάσαι το γήπεδο, να έρχεσαι να βλέπεις μία παράσταση. Και αυτά τα παιδιά. Κοίτα, είναι το αληθινό ποδόσφαιρο, αυτό το ερασιτεχνικό. Είναι αγάπη, γιατί δεν έχεις τίποτα να κερδίσεις. Χάνουμε και πολύ χρόνο, Μαρσέλο. Χάνουμε πολύ χρόνο. Αφήνουμε τις δουλειές μας, τις οικογένειες μας. Ποσειδώνας 1927 ιδρύθηκε. Είναι το μοναδικό σωματείο στην Αθήνα. 26-27. 1926-27. Είναι το μόνο σωματείο το οποίο έχει τέτοιους προπονητές, χωρίς να προσβάλλω κανένα άλλο σωματείο. Έχει αυτή τη στιγμή εσέναν, τον Πέτρο, τον Λουτσιάνο. Έρχεται ο Τζοβάνι, παρακολουθεί. Τώρα μεγάλα ονόματα λέμε, έτσι. Πάω εγώ, δεν μεγάλο όνομα, παρακολουθώ. Ο Ποσειδώνας αυτός είναι. Είναι το καμάρι της Γλυφάδας. Όσες ομάδες και να είναι παραπλήσιες, είναι μέσα. Έχει μόνο ένα πράγμα. Βάλανε τέτοιες εμφανίσεις, δεν υπάρχει τέτοια ομάδα να έχει 15-20 εμφανίσεις. Έχει 100 μπάλες. Έχει υλικό το οποίο δεν το έχει καμία ομάδα και πρώτης εθνικής. Άμα πάρεις και β' εθνικής, γιατί δεν έχει. Και οι άνθρωποι που είναι δίπλα του είναι. Πρόσχε, οι άνθρωποι αυτοί έχουν μόνο ένα μειονέκτημα. Είναι ερασιτέχνες και πρέπει αναγκαστικά να δουλέψουν γιατί είναι πολύ φτωχαδάλια. Τα παιδιά είναι ως προς το ζήν, δεν υπάρχουν. Η ομάδα μπορεί να βοηθήσει από τους 15 τους 3-4, δεν μπορεί να βοηθήσει τους 15 διότι δεν έχουν πόρους. Εντάξει. Και λέμε δηλαδή ο Λουτσιάνο, ο Πέτρος, ο Μαρσέλο, εκεί που είναι να πάρουν 1 ευρώ παίρνουν 50 λεπτά. Κόβουνε και από το μισθό τους. Στα παιδιά δεν μπορούν να τους δώσεις μισθό. Και τι κάνουν τα παιδιά, κύριε Λουτσιάνο, κύριε Μαρσέλο και κύριε Φυλακούρη, δεν μπορούμε να κατέβουμε την Κυριακή ή το Σάββατο το μεσημέρι, τέτοια ώρα που παίζετε εσείς, διότι δουλεύουμε. Και τα παιδιά βγάζουν ένα μεροκάματο. Δεν μου δίνουν άδεια. Δεν μου δίνουν άδεια από το εστιατόριο, δεν μου δίνουν άδεια από την καθημερινότητα που δουλεύω και δεν μπορώ να ακολουθήσω τις ώρες εκεί που παίζετε στην μπάλα. Και φτάνει η ομάδα να πηγαίνει με 12 και με 13 στα πιο δύσκολα παιχνίδια και να χάνουν παρουσιάρι 1-0, διότι παίζανε με 10 παίχτες. Με 11. Δηλαδή έφτασε στο ημίχρονο που ήμουνα μέσα εγώ και η ομάδα ξεκίνησε με 13 στον πάγκο
Και παίζανε οι 9. Και άλλοι Μπορεί δίνανε να 10. κάπως να είναι τραυματίες μέσα και να παίζει. Να παίζει, με καταλαβαίνεις. Άρα αυτά είναι ήρωες. Αυτές Γι' οι αυτό ομάδες, εγώ λέω, είπα αυτές ότι οι είναι διοικήσεις, πετυχημένη αυτές οι χρονιά. διοικήσεις, Άμα αυτές οι κοιτάξει μπράβο, από εκεί, αυτή, εκεί δεν είναι λέω. πετυχημένη Και με τον κύριο χρονιά. Χαλκιά και με τον κύριο Λουκά και με τον Νίκο τον Δρακούλη και με τον Μαρσέλο και με τον Λουτσιάνο και με τον Πέτρο. Και με Είναι αυτούς και ο τους Διέγκο, είναι και ο Είναι ο Μπάμπης. Διέγκο. Αφαιρώνουν χρόνο από τις οικογένειες τους. Α, Δηλαδή, μπράβο. η γυναίκα Α, τους, μπράβο. Πολλές επειδή ώρες. εγώ το ξέρω Μέσα την από το στόμα γκρίνια, μου το πήρες. εσείς το ξέρετε την γκρίνια. Βέβαια. Υπάρχουν και γκρίνια. Βέβαια. Μέσα στο Μόνο σπίτι. γκρίνια. Γιατί Τι φέρνεις, πλάκα τι μου φέρνεις. κάνεις. Μόνο Τι γκρίνια. φέρνεις, δηλαδή εμένα δεν με πας μια βόλτα, αλλά σε αυτό το Ποσειδόνιο Πας, κάτσε ναι. 5 ώρες και Ένας γυρνάει το Μόνο η βράδυ. δικιά σου σύζυγος όλοι. και Καταλαβαίνεις, όλοι. δηλαδή Σωστά. είναι παντού. Οι γυναίκες αλλάζουν μόνο όνομα και μαλλιά. Αλλά το σιπάκι είναι το ίδιο. Ναι, Τι σωστά. να κάνουμε έτσι. Αλλά έχουν δίκιο γιατί αφιερώνουμε χρόνο από την οικογένεια να πάμε εκεί, να είμαστε εκεί. Κυριακή, ας πούμε, έχει αγώνα ο Ποσειδόνου στο Χαλάνδρι, 3 η ώρα. Εμείς πρέπει να φύγουμε 1 η ώρα από εδώ, τότε πρέπει να είναι 12.30 από εκεί και 3 η ώρα να το έχουν αγώνα, φάει, πρέπει να 6 η έχουν ώρα, κάνει. μετά 8 η ώρα. Εγώ θα φτάσω στο σπίτι 10 η ώρα. Τι μου έκανε εντύπωση στον Ποσειδώνα. Και άμα έχει κερδίσει είναι καλά. Το Άμα έχεις καταλαβαίνω. χάσει, Άμα έχεις έχεις και την κρίνια. Μαρσέλο, Έχεις και το την καταλαβαίνω. κρίνια μου όλων. έκανε εντύπωση στον Ποσειδώνα. Να μην αναφέρω πάλι τα ονόματα των προπονητών. Μου έκανε εντύπωση ότι όταν χάναμε, έλεγε ο Πέτρος, όχι αδικηθήκαμε, κάναμε, δείξαμε, είμαστε καλοί, όπως το λένε. Στο τελευταίο παιχνίδι που χρειαζόταν ο Ποσειδώνης να ανέβει, ο Πέτρος και οι παίκτες δώσαν συγχαρητήρια στην άλλη ομάδα. Ήταν ανώτεροι. Ναι, έτσι έμαθα. Εγώ δεν πήγα. Ήταν ανώτεροι. Μας Ήταν έκανε εντύπωση όλων. αναζητές. Τους δώσανε τα χέρια και του λένε άξια μας κερδίσατε και άξια ανεβήκατε εσείς. Διότι και με σοπαλία ανέβαινε ο Ποσειδώνας. Γι' αυτό Και εγώ είμαι άνετο. Μεγάλο πράγμα. Για το μέλλον το Ποσειδόνιο. Μπράβο, μεγάλο πράγμα. Αυτό να το μάθουν οι γονείς. Γιατί είναι φτιαγμένο στη σωστή Οι βάση. γονείς των παιδιών αυτό πρέπει. Είναι σωστές, χτίζεται πάνω σε στερεά Κάτι καλό. πράγματα. Κάτι καλό, Αυτό μου φαίνεται ότι μπορούσε να μην ήταν ο τέλος που θέλαμε, αλλά έχουμε φτάσει σε ένα σημείο. Το επόμενο σημείο. Νομίζω ότι όπου πατάει ο Ποσειδόνιο θα είναι γερό πάτημα. Δεν θα είναι από αυτές οι ομάδες που θα πηγαίνουν σαν φώνα Πάνω κάτω. μία πάνω πάνω, κάτω. μία κάτω, μία. Γιατί πάει με μικρά βήματα και σταθερή. Κατάλαβες. Μπράβο. Ήταν πολύ, κατά δική μου γνώμη που είμαι απ' έξω, πετυχημένη χρονιά. Χρονιά και εγώ έτσι νομίζω. Εσύ Σαφώς, σίγουρα εντάξει. έχει τη πίκρα που βέβαια. έφτασε κοντά στο Και καλύτερα. Γιάννη, καλύτερα. και Ναι, αλλά δεν είπες. αυτό σημαίνει όμως, όπως εμείς τώρα, εγώ ακούω τον κόσμο που λένε ναι, ήταν καλός ο Ποσειδώνας, αυτό μένει. Κάθε αρχή όμως είναι και δύσκολη, λένε. Εντάξει, Κάθε δεν αρχή, πειράζει. εντάξει. Λοιπόν, θέλω να ακούω τώρα από σένα. Θα περάσουμε λίγο από την ιστορία του κύριου Τότης ως ποδοσφαιριστής. Θέλω να ξέρω πώς τον είδες εσύ, όχι όπως είδε τον ίδιο. Πώς τον είδες εσύ ο πατέρας σου να είναι αυτό τον άνθρωπο που όλοι ήθελαν να αγκαλιάζουν, όλοι ήθελαν μια φανέλα, όλοι ήθελαν μια φιλιά, όλοι ήθελαν μια μπλούζα, όλοι ήθελαν μια φωτογραφία. Γιατί παλιά ήταν δύσκολη η φωτογραφία, τώρα έχει το κινητό. Παλιά, όταν έπρεπε να γίνει μια Καλύτερα που ήταν μεγάλη. δύσκολο γιατί είμαι άσχημος εγώ και θα βγάζα άσχημη φωτογραφία, εντάξει. Καταλαβες. Εντάξει, Πώς ήταν- τον είδες εσύ? Εγώ άρχισα και τον έβλεπα τον πατέρα μου 10-12 χρονών όταν ξεκίναγα, δηλαδή και καταλάβαινα λίγο τι Πριν εστί ήταν ο πατέρας σου. δεν ήξερα γιατί μέχρι 10-11 χρονών δεν ήξερα και εγώ πήγαινα έπαιζα έτσι λίγο ποδόσφαιρο. Παλιά είχαμε τα Nintendo, τώρα είναι τα PlayStation και όλα αυτά. Δεν ήξερα. Και μετά άρχισε ο πατέρας μου και πήγαινε και έπαιζε με τους παλεμάχους. Και έβλεπα ποιος είναι ο πατέρας μου. Και το κατάλαβα όταν πηγαίναμε στα γήπεδα. Στα γήπεδα, στο Παναθηναϊκό, πηγαίναμε ομάδες. εθνικές, πηγαίναμε 3-4 φορές, πήγαμε στον Πειραιά, γιατί Στον εκεί Ολυμπιακό. πηγαίναμε όλη την ώρα πήγαινα και τον αγάπαγε και λέω Στην ΑΕΚ με χειροκροτάνε. πώς γίνεται Ολυμπιακή, ΑΕΚ, άλλος κόσμος να αγαπάει τόσο πολύ τον πατέρα μου. Και έτσι καταλάβαινα ότι είναι κάτι πολύ δύσκολο και από τη μία μεριά χαίρομαι που δεν είναι ποδοσφαιριστής, γιατί
θα είχα πάντα στο μυαλό μου ότι έπρεπε να ξεπεράσω ή να ξεπεράσω τον πατέρα μου, που κατά με ήταν πολύ δύσκολο. Γιατί η νέα γενιά, και εγώ είμαι νέα γενιά, είμαστε πιο δύσκολοι, είχαμε περισσότερα νεύρα, πάντα να πουλήσουμε λίγο τσαμπουκά, όλα ήτανε. Κοίτα, κακά τα ψέματα. Εσύ, λόγω του πατέρα σου, είχες μια ζωή πολύ πιο εύκολα από τη ζωή του πατέρα σου. Μπράβο, ναι. Αυτό είναι δεδομένο. Έχει ένα προπονητή στη Βραζιλία που πέθανε, που ήταν ο Τελέ Σαντάνα, τη Σαου Πάουλο, τη Βραζιλία, που έλεγα, εγώ, εάν διαλέξω, εγώ θα πάρω το σκύλο πεινασμένο. Σωστά. Ο σκύλο πεινασμένο. Ο σκύλο που μένει μπροστά σε κρεοπολείο, δεν πεινάει, δεν έχει πρόβλημα. Περνάει μια γάτα δίπλα του και αυτός λέει περάστε. Μα ο Πέτρος μπορούσε να γίνει ποδοσφαιριστής. Δεν ξέρω αν θα έφτανε που λένε εμένα ή οποιονδήποτε. Αλλά καλύτερα που ακολούθησε τις σπουδές του και νιώθω μια ικανοποίηση. Εγώ βλέπω και από τα παιδιά, ας πούμε, ο MC Daddy, ο γιος του Λουσιάνου. Άμα σου πω τι ταλέντο ήταν ο Λούκας, αλλά απλά. Εννοείται, το είχε άνοιξε σίγουρο. Το ψυγείο και έχει κοκακόλα, σπράιτσι, φάντα, έχει όλα τα. Είναι δύσκολα. Η ιστορία του και Λούκας. Η σύγκριση κατευθείαν, δηλαδή συγκρίνω με τον πατέρα σου που είναι τόπι, είναι άδικο. Ο γιος του Ζήκου, τον έχουν κάνει αυτό. Δύσκολα ένα γιος μεγάλος ποδοσφαιριστής πετυχαίνουν, γιατί πάντα υπάρχει αυτή τη σύγκριση. Είναι όμως και ο γονιός από πίσω, δηλαδή ο πατέρας του Λούκας, ο Λουτσιάνο, ο πατέρας μου, δεν είναι άνθρωποι που πήγανε να παρακαλέσουν τον άλλον, πάρε το γιο μου, πάρε. Κοίτα, μόνος εγώ όταν πήγα μεταγραφή, έπαιζα αλφα τοπικό Πειραιά και έφευγα από τη Γλυφάδα με το Α1 λεωφορείο για να πάω να κάνω προπόνηση στην Αγία Σοφιά εκεί κάτω στον Άγιο Διονύση, στο λιμάνι κάτω. Κάθε μέρα η μητέρα μου με κυνήγαγε για να πάω σε φροντιστήριο, ο πατέρας μου ήταν στις ομάδες και πήγαινα μόνος μου. Και όταν με είδε κάποιος και μου λέει θα έρθει στην ομάδα, δεν ήξερα καν ποια ομάδα είναι, Απόλλων Αθηνών, Β' Εθνική, και μου λέει πώς λέγεσαι, λέω Φυλακούρης. Μου λέει πώς λέγεσαι εσύ, λέω Φυλακούρης. Μου λέει να πάρεις τον μπαμπά σου να ρωτήσεις, ο μπαμπάς μου εκεί είναι. Και έψαχνα να δει ποιος είναι ο μπαμπάς μου και ο μπαμπάς μου ήταν δίπλα του. Δεν πίστευα, γιατί δεν με βοήθησε ποτέ, ούτε και ο Λούτσι βοήθησε τον Λούκας. Και έτσι είναι και το πιο ωραίο. Στον Απόλλωνα τώρα βασικός παίκτης, έτσι. Ξέρετε, το σταμάτησα. Γιατί κάποιος από τη διοίκηση, να μην αναφέρω όνομα, μου λέει: ξέρεις κάτι, δεν μπορούμε να του δούμε οικονομικά, να του δίνουμε μισθό επαγγελματία. Ο πατέρας, εσύ είσαι, πώς το λένε. Του λέω: δεν θέλω, του λέω, να του δίνεις λεφτά. Ούτε να τον βάζετε να παίζει. Όχι, μου λέει είναι βασικός παίκτης. Ναι. Και τι μου είπε, αφού δεν θέλει λεφτά, λέει, πλήρωσε μου και το ΙΚΑ. Τι είπες, του λέω. Δεν μου δίνεις λεφτά. Δεν μου δίνεις λεφτά. Η περίπτωση ένα πετυχημένο πατέρα είναι δύο. Η περίπτωση τον πατέρα γνωστός και είναι δύο. Μία, ο ένα που σας εγκλήφει λόγω του πατέρα σου και λόγω αυτής που σας επιρροβολήσει λόγω του πατέρα σου. Είναι δύο. Ή σας αγαπάει επειδή είσαι ο γιος του τάδε και να μην έχεις. Και θα δικήσεις άλλους γιατί να σε βάλεις ένα. Ή αλλιώς σας επιρροβολήσει επειδή δεν. Και διαλέξαμε να κάνουμε το. Κατάλαβες, ο κόσμος είναι κομπλεξικό. Η παρομοίωση αυτή είναι πάρα πολύ σωστή. Δεν είναι. Έτσι, αλλά τώρα που λέτε, που βλέπω τον πατέρα μου και το ζω όλη την ώρα, δηλαδή προχθές είχαμε πάει στο γήπεδο, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός μπάσκετ, πήγαμε στο γήπεδο και είναι σαν να βλέπανε έναν. Αλλά αυτή είναι η ικανοποίηση μετά από αυτά τα 30 χρόνια, 40 χρόνια. Πρέπει να το προστατεύουμε το όνομα του. Τώρα πρέπει να το προστατεύουμε. Αλλά αυτά δεν προστατεύεται. Είναι αυτά που λέει. Εάν είσαι αληθινός, το έχει. Εάν δεν είσαι, ο κόσμος δεν είναι χαζός. Ο κόσμος δεν είναι κορόιδο. Όταν εσύ δίνεις το χέρι ή κάνει έτσι να βγάλει μια φωτογραφία, ο άλλος το ξέρει αν το έκανε με χαρά ή το έκανε επειδή γαμώτε. Αυτό γίνεται άλλος σε όλα. Ένας μαλάκα. Θέλω, γίνεται σε όλο αυτό. Λέω αλήθεια ή λέω. Θα σου πω κάτι για τον Πέτρο. Το ξέρεις να μάθει και ο κόσμος. Ότι ο Πέτρος δίπλα από τον Λουτσιάνο μαθαίνει. Εννοείται. Ο Πέτρος δίπλα από τον Μαρσέλο μαθαίνει. Εγώ δίπλα από τον Λουτσιάνο. Και εμείς μαθαίνουμε δίπλα. Και εγώ δίπλα από τον Λουτσιάνο μαθαίνω. Δίπλα από σένα μαθαίνω. Εγώ κάθομαι και βλέπω την προπόνηση, είτε του Πέτρου είτε του Νέα, και λέω: Πέτρο, κάνετε πάρα πολύ καλή προπόνηση.